ήρθατε σε ακόμα ένα βιντεάκι. Τι κάνετε? Μόλις σας έκλεισα το προηγούμενο και είμαι στην παπουτσοθήκη στο διάδρομο. Έχω πάρει τα χειμωνιάτικα, τα παπούτσια, τα μποτάκια στυλ. Τα έχω βάλει στην αποθήκη. Και τώρα έχουμε πάρα πολύ χώμα. Σας το έχω ξαναπεί πάρα πολλές φορές. Και θα σας δείξω που έχω βγάλει όλα τα παπούτσια. Και χθες το απόγευμα σκούπισα. Και κοιτάξτε το πρωί που βάλανε τα παιδιά τα παπούτσια τι δημιούργησε. Άμμο. Δεν ξέρω τι φάση. Πρώτη φορά το συναντάω εγώ αυτό. Και επίσης και μέσα υπάρχουν. Βλέπετε τι γίνεται. Χαμός. Και εδώ λίγα εντάξει τα δικά μας. Συνήθως τα παιδιά γενικότερα το σχολείο τους είναι μέσα σε δάσος και τέτοια πράγματα, με άμμο, χώματα και όλα αυτά τέλος πάντων. Έχω αποτέλεσμα αυτό το πράγμα και 10 φορές τη μέρα να το κάνω, πάλι θα έχει χώμα. Επίσης και εδώ έξω που πηγαίνει και παίζει ο μικρός και κάνουν ποδήλατα και ο άλλος ο γιος μου κτλ. Δεν ξέρω τι να κάνω. Με προβληματίζει πάρα πολύ αυτό, γιατί πάνε μέσα στις μοκέτες όλα αυτά. Οπότε θα το φτιάξω τώρα. Το τακτοποίησα και την παπουτσοθήκη, δεν μπορούσα να σας δείξω γιατί εκείνη την ώρα είχα κλείσει τον μικρό. Και απίστευτο, τι σας λέω τώρα και εσάς, είπα σήμερα δεν θα βάλω πλυντήρια. Και έχουν μαζευτεί πάλι πλυντήρια να βάλω, δεν μπορώ, δεν θα βάλω όμως, όχι, αύριο. Βαριέμαι αυτό το άπλωμα και το ξάπλωμα. Και είναι εκεί την κουβέρτα, γιατί η κόρη μου γενικότερα είναι αλλεργική σε ό,τι νάιλον υπάρχει κλπ. Και την ενοχλεί. Και τις περασμένες μέρες την είχα δώσει ξοζάλ και τέτοια πράγματα. Και θα την πλύνω να τη σηκώσω. Έχω κάνει και το διάδρομο, το έχω αλλάξει, το έφερα από εδώ μεριά. Έτσι έχω σφουγγαρίσει κιόλας. Ήτανε από εδώ μεριά και το έχω βάλει έτσι. Εκεί τη λεκάνη μην τη βλέπετε. Θα την πάρω. Και το έβαλα από εδώ να μπορώ να κάνω αλλαγές στο σαλόνι. Και να κάνω εδώ στο διάδρομο. Μία έτσι, μία αλλιώς. Μία έτσι, μία αλλιώς. Έχουμε φάει. Τελικά του Τούρκου το ρύζι καλό ήτανε, μέλος έτσι σαν της Ελλάδας, ωραίο έγινε, οπότε μια χαρά. Απόγευμα μόλις φάγαμε καρπουζάκι, πήγα τον Μάιλο βόλτα, πέταξα τα σκουπίδια, τώρα έχω να πετάξω τα αποφάγια και τέτοια. Τακτοποιήσω στην κουζίνα μου και τα καρπούζια που φάγαμε, τις φλούδες, ξέρεις. Έξω βάλαμε ζακέτα για να περπατήσουμε, έτσι. Έπεσε πάρα πολύ η θερμοκρασία, αν και αύριο δείχνει ο καιρός ότι θα ανέβει κι άλλο. Τώρα να δούμε. Έχει έτσι ένα ωραίο αεράκι και ψύχρα. Μια χαρά, ό,τι πρέπει είναι. Κάθισα τώρα και κάθομαι και περιμένω τώρα το Μωυσή. Ποιος είναι ο Μωυσής? Κάθομαι να περάσει η ώρα, είναι 7.30, να περάσει λίγο η ώρα, να σηκωθώ να τακτοποιήσω στην κουζίνα, να βάλω πλυντήριο πιάτων και τα σχετικά, να βάλω τα παιδιά μου για τέκνα, να βάλω τα τέκνα μου για ύπνο. Στο μεταξύ σήμερα για κάποιο λόγο νόμιζα ότι ήταν Πέμπτη και χάρηκα, άντε λέω ακόμα λίγες μέρες στο σχολείο για να κοιμηθώ, γιατί σηκώνομαι 6 ώρα. Και μου λένε τα παιδιά, μαμά, τι Πέμπτη λες, Τρίτη είναι. Μας ξεσηκώνεις λέει και εμάς. Άντε βρε, λέω, ξεσηκώθηκα εγώ για κάποιο λόγο, δεν ξέρω, νόμιζα ότι ήταν Πέμπτη. Στην Πέμπτη θέλω να πάω, κούνια που σε κούναγε δεσποινάκι. Άσχετα που θα το δεις εσύ αυτό Πέμπτη, για μένα είναι Τρίτη. Θα τα πούμε πάλι. Εδώ είχα βράσει κρέας μοσχαράκι και θα βάλω το ζουμό του μέσα και θα γίνει νόστιμο. Θα κάνω και λίγες αυγοφέτες, γιατί είχα λίγο αυτό το ψωμί και ήταν κρίμα να το πετάξω, οπότε έβαλα 2 αυγουλάκια μέσα, αλάτι, ρίγανη και λίγο γαλατάκι. Έχω ανάψει το μάτι μου εκεί, να τα τηγανίσω να τα πάρω Γιάννης μαζί. Και εδώ έχω έρθει στην κρεβατοκάμαρα να στρώσω, έχει φύγει ο Γιάννης, να στρώσω το κρεβάτι μου και φυσικά να ετοιμάσω το πλυντήριο.
Εδώ βλέπετε λίγα ρούχα, αλλά υπήρχαν και στο πλυντήριο μέσα και άλλα ρουχάκια. Έχω βάλει το πλυντήριο, τώρα μου μείνανε 2 κουβέρτες έχω, αλλά δεν τις βάλω τώρα γιατί δεν έχω και μέρος. Από φαγητά είμαστε ok. Μία σκούπα θέλω να βάλω, αλλά θα πιω τώρα ένα καφεδάκι. Έχω ψήσει και ψωμάκια. Όλα είναι έτοιμα για το μεσημεριανό μας, είναι 12 παρά 10. Είναι έτοιμα για το μεσημεριανό μας όλα. Και μια χαρά. Σε απογευματάκι, μόλις κατέβασα τον Μάιλο κάτω και ανεβήκαμε πάνω, έχει βγάλει ζέστη. Έχουμε σκάσει δηλαδή και ήρθα εδώ στην κουζίνα να μαζέψω αυτόν εδώ το χαμό. Να ανοίξω και ένα live. Θέλω να βάλω καινούριο νεράκι στα λουλούδια και να πλένω και το βάζω. Και γενικότερα να γίνει μια τακτοποίηση εδώ. Σχεδόν έχουν στεγνώσει και τα ρούχα. Έξω 6,5 είναι εδώ. Αυτά. Κλείνω να τακτοποιήσω εδώ και τα λέμε. Χαιρετώ πρωί Πέμπτης 8 παρατέταρτο. Πουρνό. Έχουν φύγει τα παιδιά και πάω εγώ στο σούπερ μάρκετ. Πρωί, ποιος θα μου το έλεγε ότι θα ήμουν στους δρόμους, έχει ωραία δροσούλα. Μετά ο καιρός τα ζεστάνει και δεν λέει. Αλλά έπρεπε, θα πάω να πάρω αρακά να κάνω, να μαγειρέψω. Θα πάω στο Lidl να δούμε πως έχουν φέρει και τίποτα από εκεί που έχουν ρούχα και τέτοια. Αυτά. Σηκώθηκα πρωί, η καλή νοικοκυρά να πάει στο σούπερ μάρκετ. Κάνω και τη βόλτα μου και μια χαρά. Όση 1 ώρα, τις 8 παρά, 9 παρά είναι η ώρα. Έχω τελειώσει, πάω τώρα, έχει βγάλει ζέστη. Πάω σπίτι να μαγειρέψω, πήρα και μία, είχε, δεν ξέρω από πού, μία τυρόπιτα στριφτή, να ψήσω και αυτήν. Να πάρει μαζί του Γιάννης. Πάω τώρα το περπάτημά μου. Είχε και κάτι άλλο πραγματάκι, κάτι παντόφλες, κάτι... πήρα ρουχαλάκι για σύνολο για την κόρη μου. Πολύ ωραία, 8 ευρώ τίποτα. Έχει πραγματάκια έτσι το Lidl. Αλλά το θέμα είναι δεν πάμε πολύ εμείς στο Lidl. Πήρα και 2 μπακέτα αρακά που ήθελα και μια χαρά. Να ξαποστάσω. Τη φιλενάδα τη βλέπετε εκεί. Γεμάτη. Αλλά έχει ήλιο εδώ. Κάθισα τώρα λίγο 5 λεπτά. Και να πάω σπίτι να μαγειρέψω γιατί δεν θα προλάβουμε. Να πιω και ένα καφεδάκι ξανά. Ωραία είναι και να μην χτυπούσε ήλιος θα ήταν ζούπα. Αχ, έχει αεράκι όμως. Τελικό το ούτε ψημένη τρογόμαστε. Έχει ζέστη, γκρινιάζουμε. Έχει κρύο, γκρινιάζουμε. Βρέχει, γκρινιάζουμε. Ας το καλό μας πια. Μόλις μπήκα μέσα. Έχει πάρα πολύ ζέστη, μιλάμε. Πάρα πολύ ζέστη. Και η ώρα είναι 9 και 20. Τέλος πάντων, πήρα αυτές εδώ τις παντόφλες. Μ' άρεσε αυτό που έχει αυτό εδώ κάτω, 10 ευρώ τις είχε. Αλλά είναι αυτό εδώ που έχει και δεν γλιστράς. Όπως είναι οι άλλες, ξέρεις, της παραλίας, ρε παιδί μου, και το τέτοιο. Είναι αυτή εδώ η μάρκα είναι και είναι πολύ καλή. 10 ευρώ βέβαια, αλλά 10 ευρώ. Έχω πάρει και άλλες τέτοιες και 2 χρόνια, ναι, 2 χρόνια τώρα και δεν έχουν πάθει τίποτα. Πήρα αυτό εδώ το συνολάκι στην κόρη μου, 8 ευρώ.
αυτό το σουρτσάκι με αυτό εδώ το μπλουζάκι, το αμάνικο. Και πήρα και μία πετσέτα, δεν μπορώ να βρω πετσέτα σωστή, για το μπάνιο εννοώ. Είχα πάρει, από πού τις είχα πάρει αυτές, δεν ξέρω, μου χλιάσαν. Δεν ξέρω γιατί. Με το μπλουζάκι της θα χάρει η μικρούλα μου. Και πήρα και μία πετσέτα και αυτή 8 ευρώ. Είναι 70... ψέματα, 90 επί 1,80. Μια χαρά. Τέλειο. Τέλεια. Τέλεια και αυτή. Λες να είναι θαλάσσης. Ρε παιδιά, θαλάσσης, δεν έχω βρει θαλάσσης. Πετσέτες θαλάσσης, δεν έχω δει πουθενά. Δεν ξέρω, δεν πουλάνε. Δύο πράγματα πήγα. Δηλαδή, γι' αυτό πήγα εδώ. Δύο πήρα συσκευασίες να κάνω τώρα τη μία. Και πήρα και όλα αυτά τα πράγματα. Πήρα δύο συσκευασίες γύρω κοτόπουλο. Πήρα αυτό εδώ, την τυρόπιτα να την ψήσω τώρα για να πάρει και ο Γιάννης μαζί του. Είναι από τη Βουλγαρία. Μία κρέμα γάλακτος. Ψωμάκια. Και κουλούρι. Θεσσαλονίκης. Μία μαστίχα. Τους πήρα δύο γρανίτες. Μόνο 55 θερμίδες, δεν έχουν πολλές θερμίδες αυτά. Και πήρα δύο συσκευασίες κριτσίνια. Και τρία γιαουρτάκια, όχι γιαουρτάκια, πουτίνγκες με πρωτεΐνη μέσα. Στο μεταξύ κάνουνε μπλόφα, 29 λεπτά. Και λέω 29 λεπτά, αυτά 1 ευρώ εγώ τα ξέρω. Λέω πάρε. Και τελικά 1,5 ευρώ το ένα, παιδιά. Αυτό πήρα, παιδιά. Κλείνω να μαγειρέψω τώρα, να τα τακτοποιήσω αυτά. Να μαγειρέψω και τα πούμε πάλι. 4-5 ήταν τόσο. Τις κολτοποίησα, έβαλα και μία κρέμα γάλακτος και έγινε ένα παγωτάκι. Θα το βάλω τώρα στο ψυγείο να σφίξει και ωραίο υγιεινό. Τώρα, έχω ετοιμάσει ένα πλυντήριο, αλλά ακόμη δεν το έβαλα το πλυντήριο, γιατί περιμένω η κόρη μου να δει άσπρα πετσέτες και τέτοια θα βάλω, να δοκιμάσει τα ρουχάκια που τις πήρα προηγουμένως που σου έδειξα, για να τα βάλω και αυτά μιας που θα βάλω πλυντήριο. Θέλω να βάλω μια σκούπα, την έβαλα να φορτίσει και δείχνει βροχές, δείχνει κατακλυσμό από τις 3 μέχρι τις 6 και βάλε. Για να δούμε. Αληθεύει, δεν αληθεύει, δεν ξέρω. Οπότε θα κάνω αυτό και έχω λίγο να συμμαζέψω και εδώ. Έχω κάτι χαρτούρες, τα βιβλιάρια των παιδιών. Χρειάστηκε να τα μεταφράσω τα βιβλιάρια των παιδιών. Τα εμβόλια. Τα εμβόλια να τα μεταφράσω στα γερμανικά. Κάθισα, τα έκανα, τα βγάλω φωτοτυπίες, να τα βάλω στις θέσεις τους. Και όταν θα πάω να δώσουν τα παιδιά αίμα, να τα δώσουν, να τα γράψουν εκεί στο ιστορικό τους. Έχω τέτοιες γραφειοκρατίες, οπότε έτσι τώρα θα βγω να μαζέψω τα ρούχα έξω, να τελειώνουμε με τα ρούχα, ώστε να απλώσω το επόμενο. Εντάξει, άμα βρέξει μέσα θα το βάλω, δεν πειράζει. Την απλώσω πιο μέσα και δεν βρέχεται. Τώρα άμα κάνει ανεμοστρόφιλους και τέτοια, είναι δυνατός ο αέρας δηλαδή, δεν ξέρω τι θα κάνω, θα δω. Θα σας αποχαιρετήσω κάπως έτσι. Είναι η ώρα 3:30 το μεσημέρι και φυσάει πάρα πολύ, βρέχει πάρα πολύ. Ωραία, περνάμε ωραία, είμαστε μια ωραία ατμόσφαιρα. Τι καλά.
Τι καλά. Γεια στραπές. Τέλεια. Λοιπόν, σας χαιρετώ. Να είστε καλά και θα τα πούμε κάτω στα σχόλια. Πολλά φιλάκια. Γεια σου.